Are you ready to learn 5 new Greek words? This week's topic is essential actions. And there will be a quiz at the end to test you on the words. So let's go. Απαντώ. Απαντώ. Απαντώ όλες τις ερωτήσεις. Απαντώ όλες τις ερωτήσεις. Οι μαθητές απάντησαν όλες τις ερωτήσεις. Οι μαθητές απάντησαν όλες τις ερωτήσεις. Οι μαθητές απάντησαν όλες τις ερωτήσεις. Τότε είναι πραγματικά έξυπνοι. Let's review. Say answer. Απαντώ. Απαντώ. Say answer all the questions. Απαντώ όλες τις ερωτήσεις. Απαντώ όλες τις ερωτήσεις. Say, the students answered all the questions. Οι μαθητές απάντησαν όλες τις ερωτήσεις. Οι μαθητές απάντησαν όλες τις ερωτήσεις. Περιμένω. Περιμένω. Περίμενε 1 λεπτό. Περίμενε 1 λεπτό. Περίμενε 1 λεπτό. Ξέχασες την τσάντα της κάμεράς σου. Ωχ, ευχαριστώ. Παραλίγο να τη χάσω. Let's review. Say, wait. Περιμένω. Περιμένω. Say, wait a minute. Περίμενε 1 λεπτό. Περίμενε 1 λεπτό. Γυρίζω. Γυρίζω. Γυρίζω στο εστιατόριο. Γυρίζω στο εστιατόριο. Πρέπει να γυρίσω στο εστιατόριο τώρα. Πρέπει να γυρίσω στο εστιατόριο τώρα. Πρέπει να γυρίσω στο εστιατόριο τώρα. Αλήθεια, νόμιζα ότι θα έμενες λίγο ακόμα. Let's review. Say, return. Γυρίζω. Γυρίζω. Say, return to the restaurant. Γυρίζω στο εστιατόριο. Γυρίζω στο εστιατόριο. Say, I have to return to the restaurant now. Πρέπει να γυρίσω στο εστιατόριο τώρα. Πρέπει να γυρίσω στο εστιατόριο τώρα. Πηγαίνω. Πηγαίνω. Πηγαίνει στην αντακτική. Πηγαίνει στην αντακτική. Πηγαίνει στην αντακτική. Ναι, και δεν μπορώ να το πιστέψω. Let's review. Say, go. Πηγαίνω. Πηγαίνω. Say, are you going to Antarctica? Πηγαίνει στην Ανταρκτική. Πηγαίνει στην Ανταρκτική. Μπαίνω. Μπαίνω. Μπορώ να μπω. Μπορώ να μπω. Είναι ανοιχτή καφετέρια. Μπορώ να μπω. Ναι, φυσικά. Περάστε και καθίστε όπου θέλετε. Let's review. Say, enter. Μπαίνω. Μπαίνω. Say, can I enter?
Μπορώ να μπω. Μπορώ να μπω. Now let's see how well you remember these words. Ready? Απαντώ. Wait. Γυρίζω. Go. Μπαίνω. Great job! Follow GreekPod 101 for more Greek lessons.